σας, σήμερα θα σας δείξουμε μια πατέντα του φραπέ. Έχουμε εδώ ένα κυπελάκι του φραπέ, κουταλάκι του. Έχουμε το Nescafé Greek Coffee. Παίρνουμε μια κουταλιά Nescafé φραπέ, ρίχνουμε μέσα και 2 κουταλιές sugar free, ζάχαρη. Το κάνουμε γλυκό. Η πατέντα μας τώρα εδώ πέρα είναι, παίρνουμε ένα καλαμάκι και ένα μαχαιράκι, ανοίγουμε και κόβουμε το καλαμάκι εδώ πέρα και το κάνουμε σαν μίξερ, αναδευτήρα, τυράκι. Το τοποθετούμε μέσα στο κυπελάκι. Ρίχνουμε και λίγο νερό και τώρα αναδεύουμε. Να πιει σιγά σιγά, μίξερ δηλαδή. Και όσο πάμε πιο έντονο. Μέχρι που δημιουργείται ο κλασικός φραπέ. Αν δεν έχεις μιξεράκι. Είναι ένας ωραίος τρόπος να δημιουργήσουμε φραπέ. Όπως μπορεί να δείτε και εδώ, έχει κάνει τέλειο αφρό το φραπεδάκι μας. Συμπληρώνουμε και λίγο νερό και έχουμε ένα τέλειο φραπέ. Από μένα σας χαιρετώ. Γεια σας.